Φύγαμε! Νότα, πού με πας? Νότα! Θωμά! Πού είσαι? Πού κρύβεσαι? Τι είναι εδώ? Με παρακολουθείς? Νόντα, τι είναι εδώ? Έχω πάθει μεγάλο κακό. Σε ποιον φωνάζεις? Να μη σε νοιάζει. Τι είναι αυτά? Σουβλάκια. Με ποιον είχες ραντεβού εδώ για να φάτε σουβλάκια? Άσε με ρε Σμαρό. Αχ, θα σπάσει το κεφάλι μου. Θέλω να δω. Τι σου συμβαίνει, άντρα μου? Πού είσαι ρε Τάτα? Εδώ που με βλέπεις. Συγγνώμη, ξέχασα. Δεν θες να σε λέω έτσι. Εντάξει μωρέ, μια οικογένεια είμαστε. Για πού το έβαλες? Βολτίτσα? Είπα καναμπανάκι. Το όχημα? Είναι του συνεργάτη σου. Δεν ξέρω και πώς λέγεστε μεταξύ σας. Συνεργάτες, ναι. Δικό του είναι. Δίπλωμα, άδεια, ασφάλεια. Τα έχουμε? Ρε κουμπάρε, τέτοια ώρα, τέτοια λόγια. Ένα μπανάκι πάμε να πάμε, δεν ξέραμε να κουβάλαμε και ποινικό μητρό. Κάνουμε έλεγχο ρουτίνας. Οι μέρες είναι πονηρές, καταλαβαίνεις. Ελέγχουμε τι μεταφέρουν τα οχήματα. Εγώ είμαι άσχετος με αυτά. Ξέρω ρε, δεν λέω για σένα. Εσύ τι να μεταφέρεις? Τι μεταφέρεις? Τίποτα. Για έλα λίγο. Αλήθεια σου λέω. Δεν έχω ιδέα, δεν είναι δικό μου. Βγες από το όχημα να βλέπω τα χέρια σου. Σοβαρά τώρα. Είπα βγες. Μεταβολή και απλώς τα χέρια στο όχημα. Στα αλήθεια. Μεταβολή και απλώς τα χέρια στο όχημα. Μωρέ μη φωνάζεις, γιατί αγριεύομαι. Βοήθεια! Από πού ήταν αυτό? Τώρα! Σώστε με!